Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Ένα καινούριο βίντεο, Τρίτη σήμερα, και θα έχουμε μόνο ένα σκοπό, να πάρουμε win. Δεν ξέρω πώς θα πάει, θα τα δούμε μετά. Και ωραία, μπήκαμε. Για να δούμε τι θα μπούμε. Όλα Battle Royale. Πάμε να δούμε την τύχη μας. Παιδιά, επίσης κάντε ένα like και subscribe για να φτάσουμε, πώς να φτάσουμε, 30 subscribes και like 10. Πιστεύω μια χαρά είναι. Πάμε να δούμε αν θα πετύχουμε το challenge. Αν δεν το πετύχουμε, ένας από εσάς θα πάρει gift 1000 V-Bucks. Αν το πετύχουμε δεν θα πάρει. Δεν θα πάρει. Επίσης παιδιά, γράψτε στα σχόλια πόσο level λέγεται στο account σας. Εγώ έχω 798. Μπήκαμε. Wait. Ωραία. Για να δούμε. Επίσης παιδιά, κάντε subscribe και στο κανάλι Star Gamer. Είναι πολύ ωραίο. Πιστεύω καλύτερο από το δικό μου. Κάντε και σε εκείνο like και subscribe. Να ξέρετε παιδιά, στους 1000 εγγραμμένους έχετε τραγούδι. Ανακοίνωση από τώρα για κάποιο λόγο. Μπήκαμε. Ωραία. Θα πέσω εκεί που πέφτω πάντα. Εκεί που πέφτω πάντα είναι... Εδώ πέφτω. Ωραία. Φτάνουμε σε λίγο. Θέλω να δούμε τι όπλο θα αρχίσουμε. Παιδιά, πέθανα off camera. Πέθανα από fall damage. Και το kill το πήρε κάποιος άλλος. Γιατί όταν το κάνω αυτό νιώθω άσχημα. Τέλος πάντων. Πατάμε ready up. Παιδιά, να ξέρετε, σε λίγο καιρό βγάζουμε μπερτσάκι. Μπερτσάκι Big Gamer. Θα είναι με διάφορα σχέδια, ξέρω εγώ, σχέδια GTA, σχέδια Fortnite, σχέδια Need for Speed που θα κάνω κιόλας. Θα δούμε. Επίσης, κάθε άτομο που θα κάνει subscribe θα φτιάχνω ένα αυτοκόλλητο που θα το βάζω στην αφίσα. Και αυτή την αφίσα θα την πάρουν με 150 άτομα. Αν είστε τυχεροί μπορείτε να την πάρετε. Ο τρόπος που μπορείτε να το πάρετε είναι κάνετε like, subscribe και comment να πείτε τι θέλετε. Αυτό τώρα μένουμε. Τώρα δεν θέλω να ξαναπεθάνω με fall damage. Πού να πέσω? Εδώ θα πέσω. Ωραία.
Ωραία, κατεβαίνω, έλα. Έχω ξανά πορεία. Ποιο θα είναι το όπλο που θα έχω? Αλήθεια τώρα, ένα SMG. Όχι, εντάξει, δεν λέω, καλό είναι. Πρώτο μας kill. Να ξέρετε παιδιά, εγώ δεν είμαι και πολύ καλός. Στο Fortnite. Δηλαδή σπάνια σπάνια παίρνω win. Πολύ σπάνια όμως. Ωραία, πήραμε αυτό. Πυροβολισμοί. Πάω γιατί εγώ είμαι ρίσκος. Να το... Έλα πάτα, δώστε μου. Γράψτε στα σχόλια ποια είναι η αγαπημένη σας season. Ωραία. Για να δούμε τι έχει και εδώ πέρα. Πυροβολισμοί. Όχι. Ναι. Παιδιά, κατά λάθος ήταν αυτό το κλικ, δεν κάνω πλάκα. Καλά πέθανα, να ξέρετε. Εδώ πέρα εντάξει, το καταλαβαίνω ρε φίλε, ήταν low ο φίλος μας εδώ πέρα. Όχι ρε φίλε, όπλιζα. Καλή προσπάθεια πάντως. Πάμε πια τελευταία. Επίσης παιδιά, ανακοίνωση και για το Brawl Stars. Τρέχει, πώς θα λένε τώρα, gift, να το πω, ναι gift. Τρέχει gift για 100 gems. Το ίδιο που κάνεις και για το αυτοκόλλητο. Like και subscribe και γράφεις στα comment. Θέλω 100 gems. Μπορεί να είσαι τυχερός, μπορεί να μην είσαι. Αλλά μπορεί και να είσαι, δεν ξέρω. 10% μπορεί να είσαι εσύ. 10 άλλους, 10 άλλους. Τέλος πάντων, μπήκαμε. Ωραία, μπήκαμε. Για να δούμε που θα πέσουμε. Πέφτω, ξέρω εγώ. Πάμε εδώ. Μέχρι να πέσω. Ωραία, σχεδόν φτάσαμε. Κάτι βλέπω εδώ πέρα, κάτι ωραίο. Αλλά δεν ξέρω τι ωραίο. Δηλαδή αυτό τώρα δεν το λες ωραίο. Για να δούμε τι θα δούμε. Έλα εδώ φιλαράκο μου. Καλά, όχι φιλαράκο μου, αντίπαλε. Αλλά εντάξει. Ωραία, το βλέπω. Αυτός φαίνεται λίγο καλός, αλλά δεν ξέρω.
Ωραίο αυτό το shotgun. Δεν πειράζει φίλε. Άτομο, άτομο. Άτομο νάτος, τον είδα να χτίσει, νάτος έρχεται. Ωχ, δεν πειράζει. Τι είναι AR. Όχι, δεν είναι AR. Πάρ' τα όλα. Πάρ' τα όλα. Παιδιά, κάποιος πέφτει, κάποιος πέφτει. Εγώ πάω να το φάω, δεν με νοιάζει. Ωραία, παίρνω σφαίρες. Όχι. Πού είσαι? Κάτσε να μου πεις κιόλας. Ωχ. Όπα. Ωχ, δεν πειράζει. Πάρω αυτό εδώ. Ωχ, όχι, όχι. Το κατάλαβα, πάρ' το, άντε. 3 kill. Αχ, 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 αχ. Πάνω εδώ θα είναι. Τα πόδι που είναι. Όπα παιδιά, παιδιά, όπα, όπα. Μπλε τσέστ. Αλήθεια τώρα ρε φίλε. Η τύχη μου μέσα. Έλα ρε φίλε. Πού θα με πάει? Χειρότερα. Εδώ πέρα. Ωραία, πάμε να δούμε. Τι θα δούμε. Εγώ πάω σε αυτή την... Πώς θα την πω τώρα? Μια περίεργη γραμμή. Νάτι, νάτι. Εκεί πάω τώρα. Έφτασα. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε, τώρα... Μου το έκανες, μου το έκανες, γιατί μου το έκανες τώρα, έλα. Legendary shotgun μπορεί να μην μ' αρέσει, αλλά ωραίο είναι. Δεν πειράζει. Τι έγινε τώρα? Κάποιος έρχεται. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Ρε παιδιά. Ωρε Παναγιά μου, τι είναι αυτό που κρατάω ρε φίλε? Άμα το πετάξω τι θα γίνει? Wow! Χιλάρι! Το θέλω. Με
Παιδιά, τώρα μην με κοροϊδέψετε, σας παρακαλώ, απλά δεν έχω παίξει και πολλές φορές Battle Royale και δεν ξέρω τι είναι όλα αυτά. Έλα, τι θα δούμε. Πρέπει να πάρουμε win. Δεν γίνεται να πάρουμε win μόνο με 3 kill. 5-6, εντάξει, πάει και έρχεται. Α, 3. Τώρα τι φλάριες είναι αυτές. Πάμε λίγο πιο γρήγορα γιατί βαρέθηκα τη ζωή μου, ρε φίλε. Friendly. Help me, bro. Help. Έλα, ρε φίλε, τώρα. Γιατί μου το κάνεις τώρα αυτό. Έλα, ρε φίλε. Πάτσε μισό. Ρε φίλε, τι τύχη μου μέσα. Τι είναι αυτό. Α, σαν το προηγούμενο είναι αυτό. Τι ήταν αυτό που μόλις είδα, παιδιά. Οκ, μπορεί να κρίντσαρα, αλλά... Οκ, ας πω. Παιδιά, άτομα, να το. Τι είναι καλή, ρε. Sorry που κλέβω kill. Μ' αρέσει να κλέβω kill, παιδιά, sorry. Τι λουτάρα είναι αυτή, ρε. Εντάξει, δεν λέω, καλή είναι, αλλά... Να το... Τι μου δώσεις, κατά θα μου δώσει. Παιδιά, πυροβολάνε. Εισβάλλεις. 6 kill. Τώρα εντάξει, τώρα... Τι λέμε. Τι ακούμε. Τσέστα. Μα όχι. Παιδιά, πυροβολισμοί. Πάω επειδή γουστάρω. Μην τελείωσαν τόσο νωρίς. Έλα τώρα. Εδώ πέρα είναι ο ένας, έτσι νομίζω. Να τους. Τα βήματα. Κάτσε να πλήσω. Να τους. Φοβητσιάρι.